Συναγερμός Telco. Στις μέρες μας, οι ληστείες είναι καθημερινό φαινόμενο. Σίγουρα κάποιος φίλος ή γείτονας έχει πέσει θύμα ανεπιθύμητου εισβολέα. Μην ανησυχείτε. Έχουμε τη λύση. Το σύστημα συναγερμού Secure Pro είναι απαραίτητο για κάθε σπίτι προκειμένου να μην κινδυνεύει από ανεπιθύμητους εισβολείς. Το σύστημα συναγερμού Secure Pro είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα προστασίας με τη διαφορά ότι δεν χρειάζεται τοποθέτηση. Το τοποθετείτε μόνοι σας. Είναι πανεύκολο. Διαθέτει ενσωματωμένο ραντάρ ανίχνευσης με οπτική γωνία 160 μοιρών και έχει εμβέλεια 5 μέτρα. Με απλά λόγια, μπορεί να καλύψει οποιοδήποτε χώρο του σπιτιού. Όταν ο εισβολέας εισβάλλει στο χώρο που έχετε τοποθετήσει το Secure Pro, τότε ενεργοποιείται αυτόματα η σιρήνα των 100 decibel. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δυνατή η ένταση της σιρήνας. Ακούστε την. Το σύστημα συναγερμού Secure Pro διαθέτει ενσωματωμένο πληκτρολόγιο ενεργοποίησης με επιλογή προσωπικού κωδικού. Μπορείτε να βάλετε για κωδικό όποιον αριθμό εσείς επιθυμείτε, ώστε να μην το ξεχνάτε αλλά και να μην μπορεί κανείς να το φανταστεί. Το σύστημα συναγερμού Secure Pro διαθέτει επίσης κουμπί πανικού. Το κουμπί πανικού ενεργοποιεί αυτόματα τη σιρήνα με ένα απλό πάτημα. Σε περίπτωση που βρίσκεστε στο σπίτι και κάποιος εισβάλλει σε αυτό, είναι κατάλληλο για όλους τους χώρους του σπιτιού, ενώ δεν απαιτεί εγκατάσταση από τεχνικό. Τοποθετείται από εσάς τους ίδιους μέσα σε 1 λεπτό. Λειτουργεί με μπαταρίες για να είναι αυτόνομο και να μην το επηρεάζει η διακοπή του ρεύματος. Για να μην σας πιάνουν στον ύπνο, λοιπόν, σύστημα συναγερμού Secure Pro. Καλέστε τώρα στο 211-800-4420 που βλέπετε στην οθόνη σας και αποκτήστε τώρα το σύστημα συναγερμού Secure Pro που τοποθετείτε πανεύκολα μέσα σε 1 λεπτό, μόνο με 44,90 ευρώ. Για όσους φίλους καλέσουν στην επόμενη ώρα μοναδική προσφορά, δώρο 4 συναγερμοί Secure Mini, ιδανική για πόρτες και παράθυρα. Οι συναγερμοί Secure Mini τοποθετούνται μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Πανεύκολα. Απλά αφαιρείτε την κολλητική ταινία, τοποθετείτε την συσκευή στην πόρτα ή στο παράθυρο, τη βάζετε στο on και είναι έτοιμη. Είναι αδύνατο να παραβιαστεί το σημείο του σπιτιού που έχετε τοποθετήσει το Secure Mini χωρίς να ενεργοποιήσει η ενσωματωμένη σιρήνα των 110 decibel. Καλέστε τώρα στο 211-800-4420 που βλέπετε στην οθόνη σας και αποκτήστε τώρα το σύστημα συναγερμού Secure Pro που τοποθετείτε πανεύκολα μέσα σε 1 λεπτό, μόνο με 44,90 ευρώ. Δεν χρειάζεται τοποθέτηση. Το Secure Pro μαζί με τους 4 συναγερμούς Secure Mini είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα προστασίας, ιδανικό για κάθε σπίτι. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε πλέον για τους ανεπιθύμητους εισβολείς. Το σύστημα Secure Pro και Secure Mini σας καλύπτει απόλυτα.